Έβγαλα πάνω από 3.000 ευρώ από πράγματα που σάπιζαν στην αποθήκη μου. Τα χρήματα που έβγαλα, τα έβαλα κάπου να δουλεύουν για μένα. Θα μοιραστώ μαζί σου τον τρόπο που το πέτυχα, ώστε να βγάλεις κι εσύ εύκολα χρήματα από πράγματα που έχεις στο σπίτι σου και δεν τα χρειάζεσαι. Πριν από μερικούς μήνες, κατάλαβα ότι πολλά από τα πράγματα μέσα στο σπίτι μου είχαν γίνει βάρος. Την ημέρα που το συνειδητοποίησα αυτό, αποφάσισα να τα αφήσω να φύγουν. Αυτό που συνέβη είναι ότι έβγαλα πάνω από 3.000 ευρώ, κυρίως από πράγματα που σάπιζαν στην αποθήκη μου. Πράγματα που δεν τα χρησιμοποιούσα, δεν τα χρειαζόμουν και απλώς μάζευαν σκόνη. Το πιο σημαντικό απ' όλα όμως είναι ότι τα χρήματα που έβγαλα δεν τα άφησα να κάθονται, αλλά τα έβαλα κάπου να δουλεύουν για μένα. Θα σου πω στο τέλος του βίντεο τι επέλεξα και γιατί. Ό,τι θα δεις σε αυτό το βίντεο είναι αληθινές πωλήσεις μέσα από πλατφόρμες όπως το Facebook Marketplace, το Scrooge Scoop, η Vendora και το Metabook. Θέλω να ξέρεις πως δεν το έκανα επαγγελματικά. Το έκανα στον ελεύθερο χρόνο μου. Κι όμως, μέσα σε 4 μήνες ξεπέρασα τα 3.000 ευρώ. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα μοιραστώ μαζί σου τον τρόπο που το πέτυχα, ώστε να βγάλεις κι εσύ εύκολα χρήματα από πράγματα που έχεις στο σπίτι σου και δεν τα χρειάζεσαι. Πώς ξεκίνησα? Η αποθήκη μου είχε γίνει νεκροταφείο αντικειμένων. Δεν είχα χώρο. Σκόνταφτα συνεχώς πάνω σε πράγματα για να περπατήσω. Έβλεπα συνεχώς μπροστά μου πράγματα που δεν χρειαζόμουν. Και παράλληλα σκεφτόμουν πόσα χρήματα έχω ξοδέψει για όλα αυτά τα πράγματα. Το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να χαρίσω πολλά από αυτά τα πράγματα σε φίλους και γνωστούς που μου έδειξαν ενδιαφέρον και μου είπαν πώς θα τους χρησίμευαν. Και πάλι όμως, όσα παραμείνανε στο χώρο μου ήταν πάρα πολλά. Κάποια στιγμή είπα: αν δεν τα πουλήσω τώρα, δεν θα το κάνω ποτέ. Και έτσι ξεκίνησα. Τι πούλησα και πόσο έπιασα. Για να καταλάβεις τι φεύγει και τι όχι, θα σου δείξω ενδεικτικά κάποια πράγματα από αυτά που πούλησα και θα σου αναφέρω και την τιμή στην οποία πουλήθηκαν. Στο Metabook πούλησα αρκετά βιβλία και εγκυκλοπαίδειες και κέρδισα μέχρι στιγμής περισσότερα από 300 ευρώ. Στο Facebook Marketplace πούλησα ενισχυτή ήχου για 99 ευρώ, ένα ζευγάρι παλιά ηχεία για 35 ευρώ, ένα παλιό κασετόφωνο για 80 ευρώ, μία συλλογή από 90 αυθεντικά CD για 40 ευρώ, ένα λειτουργικό ρετρό ραδιόφωνο για 80 ευρώ και πολλά ακόμη. Στο Scrooge πούλησα μία παλιά βιντεοκάμερα για 69 ευρώ, την παλιά οθόνη του υπολογιστή μου για 95 ευρώ. Μία συλλογή από 135 τηλεκάρτες χρησιμοποιημένες και άδειες που τις είχα κρατήσει στην άκρη από παιδί πουλήθηκε για 49 ευρώ, αλλά και έναν πίνακα τέχνης για 79 ευρώ. Στη Vendora τώρα, ασύρματο τηλέφωνο με χαλασμένη μπαταρία παρακαλώ για 10 ευρώ, διακοσμητικό φωτιστικό για 90 ολόκληρα ευρώ, δραπανοκατσάβιδο με χαλασμένη μπαταρία κι αυτό 20 ευρώ, ένα παλιό τάμπλετ που σερνόταν σαν σαύρα στα 55 ευρώ, μία ξυριστική μηχανή στα 25 ευρώ και πολλά ακόμη. Το θέμα όμως δεν είναι τι πούλησα εγώ. Το θέμα είναι ότι όλοι μας έχουμε πράγματα τα οποία δεν μας χρειάζονται και μας πιάνουν χώρο χωρίς λόγο. Πού τα πούλησα? Τι δουλεύει και τι όχι. Το μυστικό ήταν απλό. Ανέβαζα τα πάντα παντού. Κάθε πλατφόρμα, ξέρεις, έχει το δικό της κοινό. Και ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις ποιο αντικείμενο θα πουληθεί σε ποια πλατφόρμα. Οι δυσκολίες που είχα και πώς τις ξεπέρασα. Το πιο δύσκολο κομμάτι δεν είναι η πώληση. Το πιο δύσκολο κομμάτι είναι όλη η διαδικασία πριν από την πώληση. Δηλαδή, να εντοπίσεις το προϊόν, να το πάρεις στα χέρια σου, να το καθαρίσεις, να το φωτογραφίσεις όμορφα, να κάνεις έρευνα αγοράς για να αποφασίσεις σε ποια τιμή θα το πουλήσεις, να γράψεις τα κείμενα των αγγελιών, τα οποία μάλιστα πρέπει να είναι προσεγμένα και να αντικατοπτρίζουν τα αληθινά χαρακτηριστικά του προϊόντος αλλά και την τρέχουσα κατάστασή του. Όλα αυτά είναι που κάνουν τη διαδικασία σύνθετη. Για να μειώσω λοιπόν τον χρόνο και τον κόπο που απαιτεί όλη αυτή η διαδικασία, έπρεπε να στήσω έναν αυτοματισμό. Και τα κατάφερα. Αυτό που έκανα ήταν να φτιάξω ένα custom GPT, το οποίο κάνει το μεγαλύτερο μέρος της δουλειάς αυτόματα και μάλιστα σου το χαρίζω με link στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Πώς δουλεύει? Απλά του ανεβάζεις τις φωτογραφίες του προϊόντος και η δική σου δουλειά πρακτικά τελειώνει εκεί. Έπειτα αυτό αναλαμβάνει να κάνει την έρευνα αγοράς, να προτείνει τιμή, να γράψει το κείμενο της αγγελίας και να σου τα δώσει όλα έτοιμα, ώστε εσύ να τα πάρεις με ένα copy-paste και να τα επικολλήσεις στις πλατφόρμες αγγελιών. Εδώ που τα λέμε, για αυτό το δωράκι, ένα subscribe στο κανάλι και ένα like στο βίντεο αξίζει. Μην κολλάς τις τιμές. Οι τιμές που ορίζει το Custom GPT που σου έφτιαξα είναι σίγουρα μια καλή αρχή. Δεν σημαίνει όμως ότι όλα τα προϊόντα θα πουληθούν στην αρχική αυτή τιμή που έχεις ορίσει. Και εδώ θα σου πω κάτι που εμένα προσωπικά με ξεμπλόκαρε. Μην κολλάς στις τιμές. Θυμήσου
ότι τα προϊόντα αυτά, για να τα έχεις βγάλει προς πώληση, σημαίνει πως δεν τα χρειάζεσαι. Άρα, από το να σου πιάνουν χώρο ή από το να σκοντάφτεις πάνω τους, είναι προτιμότερο σταδιακά να τους μειώνεις την τιμή. Μείωνε τους την τιμή λίγο-λίγο κάθε 2-3 μέρες. Έτσι φεύγουν τα πράγματα και έτσι μαζεύονται τα χρήματα. Η συνήθεια που αλλάζει το παιχνίδι. Δεν χρειάζεται να τρελαθείς και να ανεβάσεις 50 αγγελίες προϊόντων μέσα σε μια μέρα. Άλλωστε, ακούγεται και λίγο ανέφικτο. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να δημιουργήσεις την συνήθεια. Συνήθισε να ανεβάζεις 1 με 2 προϊόντα την ημέρα. Στον ελεύθερο χρόνο σου, με τον καφέ σου, στο διάλειμμά σου από τη δουλειά, το βράδυ. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι σε 10-15 μέρες θα έχεις 20 με 30 αντικείμενα online. Και συνήθως, κάθε φορά που ανεβάζεις κάτι νέο, η πλατφόρμα σε ξαναβγάζει μπροστά. Και έτσι, χωρίς πίεση, χωρίς άγχος, αρχίζουν να έρχονται οι πρώτες πωλήσεις. Και να θυμάσαι ότι το παιχνίδι γίνεται πιο εύκολο όσο προχωράς. Όσο κάνεις πωλήσεις και οι αγοραστές σε αξιολογούν θετικά, τότε οι επόμενοι σε εμπιστεύονται πιο εύκολα και οι πωλήσεις έρχονται με μεγαλύτερο ρυθμό. Ποιος μπορεί να το κάνει? Αυτά που σου περιγράφω σε αυτό το βίντεο μπορεί να τα κάνει ο καθένας. Δεν χρειάζεται ειδικές γνώσεις, δεν χρειάζεται εμπειρία. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ρίξεις μια καλή ματιά γύρω σου, στα συρτάρια σου, στο γκαράζ, στην αποθήκη, στο πατάρι, στα ντουλάπια της κουζίνας, στις ντουλάπες σου και να εντοπίσεις αντικείμενα τα οποία για σένα είναι άχρηστα, αλλά για κάποιον άλλον θα μπορούσε να είναι πραγματικός θησαυρός, ειδικά μάλιστα αν μπορεί να τα αγοράσει σε μια πολύ χαμηλή τιμή. Πόσα μπορείς να βγάλεις? Εγώ χωρίς πρόγραμμα ξεπέρασα ήδη τις 3.000 ευρώ και συνεχίζω. Κάποιος άλλος που θα το κάνει πιο οργανωμένα θεωρώ ότι μπορεί να βγάζει εύκολα 1.000 ευρώ το μήνα. Άλλωστε, αν σου τελειώσουν τα αντικείμενα προς πώληση από το σπίτι σου, μπορείς να κάνεις μια βόλτα στο σπίτι του παππού και της γιαγιάς. Όχι, κακό. Μπορείς να κάνεις μια βόλτα στο σπίτι της πεθεράς ή της πρώην σου. I'm a dirty boy. Ο πιο εύκολος τρόπος για να εντοπίσεις στο χώρο σου αντικείμενα τα οποία δεν χρειάζεσαι είναι να αρχίσεις να ανοίγεις συρτάρια, ντουλάπια και πόρτες και κάθε φορά που βλέπεις μπροστά σου ένα αντικείμενο να θέτεις στον εαυτό σου το εξής ερώτημα. Πιο πολύ χρειάζομαι το συγκεκριμένο αντικείμενο ή την αξία αυτού του αντικειμένου σε χρήματα? Κάθε φορά που θα απαντήσεις πως προτιμάς την αξία του σε χρήματα, έχεις και ένα αντικείμενο προς πώληση. Ωραία, ας κάνουμε ένα πείραμα. Αν είσαι στο σπίτι σου, ρίξε μία ματιά γύρω σου στο χώρο, βρες το πρώτο αντικείμενο που δεν χρειάζεσαι και γράψε μου το όνομά του στα σχόλια. Δεν χρειάζεται να μου το αναλύσεις, μόνο το όνομα του αντικειμένου στα σχόλια. Να πω και κάτι ακόμα. Όταν ένα αντικείμενο που δεν χρειαζόμαστε, αντί να καταλήξει στα σκουπίδια, πωλείται και επαναχρησιμοποιείται, δεν κερδίζουμε από αυτό μόνο χώρο και χρήμα, αλλά δημιουργούμε και επαναχρησιμοποίηση. Η επαναχρησιμοποίηση αντικειμένων, αν μας γίνει συνήθεια, είναι μία από τις καλύτερες οικολογικές πράξεις που μπορούμε να κάνουμε και μπορεί να βελτιώσει πολύ την ποιότητα του πλανήτη μας. Η επένδυση. Θα κλείσω με κάτι που για μένα έχει πολύ μεγάλη σημασία. Αυτά τα 3.000 ευρώ πριν λίγο καιρό ήταν κάποια αντικείμενα που σκονιζόντουσαν και χάναν αξία. Σήμερα είναι χρήματα τα οποία μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Ό,τι θέλω, Όπως έχει πει ο Ρόμπερτ Κιγιοσάκι και επαναλαμβάνει συχνά και ο Χρήστος Τσούνης, βάλε τα λεφτά σου να δουλεύουν για σένα. Και αυτό έκανα. Επένδυσα το σύνολο από αυτές τις πωλήσεις στον δείκτη S&P 500 στο χρηματιστήριο, ο οποίος τις τελευταίες δεκαετίες έχει μια μεσοσταθμική απόδοση 10%. Εκεί μέσα, ο χρόνος δουλεύει υπέρ σου. Δεν δουλεύεις εσύ για τα λεφτά, αλλά τα λεφτά για εσένα. Έτσι, αν όλα πάνε καλά, σε 20 χρόνια από σήμερα, αυτά τα 3.000 ευρώ που έβγαλα πουλώντας σκουπίδια πρακτικά, θα έχουν γίνει περισσότερα από 20.000 ευρώ. Και λέω αυτά τα 3.000 ευρώ γιατί το προσωπικό μου χαρτοφυλάκιο δεν αποτελείται μόνο από αυτά τα 3.000 ευρώ. Ωστόσο, το νόημα είναι ένα. Πήρα σκουπίδια και τα έκανα επένδυση που μεγαλώνει. Μέσα από αυτό το βίντεο θέλω να σου μεταδώσω πως αυτό μπορείς να το κάνεις κι εσύ. Δοκίμασέ το και αν χρειαστείς βοήθεια, γράψε μου στα σχόλια και θα χαρώ πραγματικά να σε βοηθήσω. Πριν ξεκινήσεις, μην ξεχάσεις να πάρεις το GPT που σου δίνω κάτω από το βίντεο, γιατί θα σου λύσει πραγματικά τα χέρια. Την επόμενη φορά που θα δεις ένα προϊόν που σου μοιάζει άχρηστο, να θυμηθείς πως δεν είναι βάρος, αλλά χρήμα που περιμένει απλώς να του δώσεις την ευκαιρία για να μεταμορφωθεί. Καλό σου ξεκίνημα.